Είμαι Φέρι. I am Rafael. I am Jim. Ναι, είναι αργοπορή συνήθως. Λοιπόν, είμαστε εξαδέρφια, αυτός είναι ο αδερφός μου και αυτός είναι ο ξαδερφός μου. Το κανάλι του ανήκει. Και απλά αποφασίσαμε να κάνουμε μία μίξη και να φτιάξουμε ένα κανάλι μαζί. Κάπως έτσι τέλος πάντων. Συμπλήρωμα. Το κανάλι το έχω μοιράσει τώρα, το ανήκει σε όλους μας. Σε όλους. Οπότε θα ανεβάζει ο καθένας βίντεο ξεχωριστά ή μαζί όποτε βρισκόμαστε και μπλα. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσουμε τη διαφορά, μάλλον θα αναλύσουμε τη διαφορά του Άγγλου οπαδού με του Έλληνα οπαδού. Δηλαδή θα κάνουμε πριν ξεκινήσει το match, κατά τη διάρκεια του match και στο τέλος του match. Για να δούμε πόσο διαφορετικοί είμαστε. Οπότε τώρα θα ξεκινήσουμε με το πώς οι Άγγλοι συμπεριφέρονται πριν αρχίσει το match. Και όταν παίρνουν στις κερκίδες και κάθονται αντίπαλοι δίπλα-δίπλα. Good luck. Arsenal and Tottenham is good team. Yeah. Ορίστε. Αυτό ήταν πριν ξεκινήσει το γήπεδο. Στο γήπεδο το μάτς. Και τώρα θα δούμε κατά τη διάρκεια του μάτς που μπαίνει ένα γκολ υπέρ της μιας ομάδας και το πώς συμπεριφέρονται οι Άγγλοι. Goal. Yes. Good goal. Very beautiful goal. Και τώρα θα δείξουμε κατά το τέλος του παιχνιδιού όπου μια ομάδα όπως γίνεται πάντα νικάει. Good game. I know it. Βλέπετε, οι Άγγλοι είναι πολύ κόσμοι, σε αντίθεση με εμάς. Τώρα θα δείξουμε τις αντιδράσεις των Ελλήνων οπαδών στα γήπεδα. Πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, πώς συμπεριφέρονται. Έλα, θα το νικήσουμε ρε! Ναι. Τώρα θα δείξουμε το πώς είναι κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, στο μάτς. Μες στο παιχνίδι. Πάρτο ρε, 1-0. Στο τέλος να δεις 2-1 θα γυρίσει το σκορ. Ναι. Και τώρα στο τέλος του παιχνιδιού όπου νικάει μια ομάδα και το τι χαρασμός γίνεται. Πόσες και σκισάμε! Άιντε στην έδρα μας να δείτε! Ναι. Οπότε αυτές ήταν οι δράσεις και οι διαφορές των Άγγλων και των Ελλήνων οπαδών. Οπότε νέο βίντεο δεν ξέρω πότε θα βγάλουμε όλοι μαζί. Ξεχωριστά θα βγάζουμε βίντεο. Οπότε θα δούμε. Bye!